Γεια και χαρά σε όλους. Σήμερα είμαστε εδώ για να δούμε ένα νέο ηλεκτρικό ποδήλατο. Πάμε να το ανοίξουμε. Πρόκειται για το Fido L3. Εδώ βλέπουμε ένα user manual. Είναι στα αγγλικά. Έχει κάποιες βασικές ρυθμίσεις, τεχνικά χαρακτηριστικά. Θα τα πούμε και εμείς βέβαια στη συνέχεια κατά τη διάρκεια του unboxing. Το αφήνουμε στην άκρη. Πολύ όμορφη προσεγμένη συσκευασία. Το κουτάκι βλέπουμε σίγουρα είναι ο φορτιστής. Ένα σετ κλειδιά Allen. Ο φορτιστής με τα 3 pin. Ένα manual για το φορτιστή. Το πακέτο ήρθε σε άψογη κατάσταση, χωρίς το παραμικρό χτύπημα. Το πρώτο που βλέπουμε είναι η σέλα του ποδηλάτου, το αμορτισέρ που διαθέτει, το κεντρικό και δύο αμορτισέρ κάτω από τη σέλα. Ναι, θα το δούμε και τοποθετημένο. Ανοίγει για να μπορέσουμε να εφαρμόσουμε την μπαταρία όταν τη βάζουμε καθώς και όταν τη βγάζουμε. Εδώ βλέπουμε μια μπρίζα η οποία είναι μετατροπέας από το αγγλικό στο ευρωπαϊκό, και να αρχίσουμε να κόβουμε τα δεματικά για να συναρμολογήσουμε σιγά σιγά το ποδήλατό μας. Βλέπω πολύ όμορφο χρώμα. Αυτό το γκρι το μεταλλιζέ γυαλιστερό, πολύ όμορφο. Είναι έτοιμο, απλώς το μόνο που χρειάζεται είναι να κουμπώσουμε την αναδίπλωση. Στη συνέχεια το τιμόνι. Να ρυθμίσουμε εδώ το τιμόνι το οποίο ρυθμίζεται και προς το ύψος. Έτσι, πέρα από ότι, όπως είπαμε, είναι αναδιπλούμενο, ρυθμίζεται και ως προς το ύψος. Περιστραφή, και θα το φέρουμε που θέλουμε εμείς.
Και θα έρθουμε στο σημαντικότερο πλεονέκτημα, να πούμε, που έχει το συγκεκριμένο ποδήλατο, και αυτό δεν είναι άλλο από την μπαταρία του. Γιατί μιλάμε για μια μπαταρία 48V 23,2 αμπέρ. Είναι τεράστια, που αυτό σύμφωνα με τον κατασκευαστή του δίνει μια αυτονομία από 80 έως 130 χιλιόμετρα. Είναι τεράστια η αυτονομία. Είναι πολύ μεγάλη μπαταρία. Το δε βάρος μόνο της μπαταρίας είναι περίπου στα 3 κιλά και περίπου στα 24 κιλά είναι το ποδήλατο με την μπαταρία μαζί. Πολύ ωραίο το χρώμα τελικά, πολύ ωραία υφή, γυαλιστερό. Το πλαίσιο είναι κράμα αλουμινίου. Η τροχή είναι 14 ίντζες. Τα πεντάλ είναι αναδιπλούμενα. Διαθέτει δισκόφρενα εμπρός και πίσω. Έχει ένα πολύ ωραίο στάν. Η σέλα, όπως είπαμε, είναι ρυθμιζόμενη καθ' ύψος. Να βγάλουμε να δούμε λίγο και την μπαταρία, πώς αφαιρείται. Έχει ένα διακόπτη από εδώ. Εδώ. Σηκώνουμε το κάθισμα. Βγάζουμε την μπαταρία. Όπως είπαμε, είναι τεράστια, έτσι, για να του δίνει και αυτή την αυτονομία. Εδώ είναι η φόρτιση με το τρίπινο που είδαμε στο φορτιστή, και κατά τον ίδιο τρόπο πάλι ξαναμπαίνει. Όπως βλέπετε, η βάση της εδώ, πολύ σταθερή, πανεύκολη στο βάλε βγάλε, κουμπώνει. Σύρουμε το διακόπτη στο on και είμαστε έτοιμοι. Φούλη μπαταρία. Βλέπουμε εδώ ένδειξη της μπαταρίας. Οι ταχύτητες σαν ηλεκτρική υποβοήθηση είναι 3, πρώτη, δεύτερη, τρίτη. Για να δείξουμε λίγο την ταχύτητα, γιατί αυτό έρχεται από τον κατασκευαστή για λόγους νομοθεσίας κλειδωμένο, που σημαίνει έχουμε μια maximum ταχύτητα γύρω στα 25 χιλιόμετρα. Για να το ξεκλειδώσουμε, ανοίγουμε το διακόπτη εδώ και να δούμε πόσο είναι πρώτα. ναι, να δούμε πρώτα την ταχύτητά του, για του λόγου του αληθές. Την ταχύτητα που έρχεται από τον κατασκευαστή, βλέπετε, 24 χιλιόμετρα. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα για να το ξεκλειδώσουμε? Όταν μηδενίσει, πατάμε συγχρόνως και τα δύο μπουτόν, περιμένουμε να αναβοσβήσει η ένδειξη με τα χιλιόμετρα, με τα δύο μηδενικά, και στη συνέχεια πατάμε μία φορά το αριστερό μπουτόν και μία το δεξί. Και βλέπουμε ότι η ταχύτητα έχει αυξηθεί. Βλέπετε, και από τα 24 έχουμε πάει στα 37. Τέλεια. Αυτή είναι η απλή διαδικασία. Έχει φως, δυνατό, και πίσω ωραίο φως, και υπάρχει και ένας ανακλαστήρας εδώ. Τα φτερά του, καθώς διαθέτουν και λασποτήρες εδώ πίσω και εμπρός. Μια όμορφη χρηστική σκαρίτσα πίσω. Ποιοτική σκάρα. Μικρό σαν μέγεθος, σε συνδυασμό με τους 14 ίντζες τροχούς, αλλά όπως είπαμε, το τρομερό του πλεονέκτημα είναι η αυτονομία του.
θα κάνουμε και κάποιες βόλτες να το δούμε πώς συμπεριφέρεται και πώς πάει. Το unboxing μας αυτό ήταν. Θα τα πούμε στη συνέχεια στη βόλτα που θα κάνουμε.